Για τον Διατάφτα καλημερίζω την αρμόδια αντιδήμαρχο, την κυρία Τογιοπούλου. Κυρία Τογιοπούλου, καλή σας ημέρα. Καλημέρα κύριε Γεωργόπουλε, καλημέρα και στους ακροατές. Άλλη δύσκολη εξίσωση τώρα, επέκταση σχεδίου πόλης αναθεώρηση. Κάνω λάθος? Κοιτάξτε, δεν είναι έτσι ακριβώς όπως αναφέρεται στον τίτλο. Απλά υπάρχει το μεγάλο θέμα που παρατηρείται σε όλη την Ελλάδα. Δηλαδή η αναρχία στον τρόπο με τον οποίο γίνεται η εκμετάλλευση των ιδιωτικών ακινήτων και η αδυναμία που υπάρχει πολλές φορές σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν ακίνητα εκτός οικισμού ή και εντός οικισμού να αποδείξουν ότι τα πολεοδομικά χαρακτηριστικά των γεωτεμαχίων ή των οικοπαίδων τους είναι αυτά που φαίνονταν στα συμβολαιά τους ή σε τοπογραφικά που έχουν συντάξει σε ανύπαρκτο χρόνο στο παρελθόν. Αυτό γιατί έχει συμβεί, ακριβώς γιατί παρατηρείται διαχρονικά και θεωρώ ότι δεν είναι και τυχαίο αυτό, δηλαδή να μην υπάρχει βούληση εκ μέρους του κράτους να οργανώσει πολεοδομικά όλη την περιφέρεια της χώρας και σε ό,τι αφορά και το Δήμο της Πάτρας. Γιατί πιστεύετε ότι δεν υπάρχει αυτή η βούληση? Γιατί ήδη το αποτέλεσμα το δείχνει. Όταν αποσπασματικά οι Δήμοι τα προηγούμενα χρόνια επιχειρούσαν ο καθένας ανάλογα με τις οικονομικές του δυνατότητες να κάνουν γενικά πολεοδομικά σχέδια ή ερημοτομικά σχέδια και αντίστοιχα οι εκτός οικισμού περιοχές επαφίονταν κάθε φορά στο νομικό καθεστώς που ίσχυε ή στις κρίσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας, αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχει μια χαοτική κατάσταση. Έχει κάποιος ένα κίνητο εκτός σχεδίου, ανάλογα με την εποχή κινδυνεύει, αν κτίσει το ΣΤΕ με μια αντιδικία να το βγάλει αφαίρετο. Κάποιοι έχουν οικόπεδα που τα έχουν αγοράσει με πρόσωψη σε κοινόχρηστους δημοτικούς δρόμους και ότι όταν πάνε να οικοδομήσουν δεν μπορούν να αποδείξουν ότι ο δρόμος αυτός είναι κοινόχρηστος δημοτικός. Υπάρχουν πολλά ζητήματα. Τώρα λοιπόν με την εξαγγελία αυτή του Υπουργείου τι διαφαίνεται? Διαφαίνεται η πρόθεσή του να οργανώσει πολεοδομικά τη χώρα και επιμέρους σε κάθε Δήμο, ιδρύοντας αυτό που λέει τοπικό πολεοδομικό σχέδιο, το οποίο τι λέει τώρα το Υπουργείο ότι θα κάνει? Σε κάθε περιοχή καταρχάς θα καθορίσει τις χρήσεις γης και τις δυνατότητες ενοικοδόμησης. Κυρία Τογιοπούλου, μου έρχονται κάποια μηνύματα τώρα, δύο το αριθμό. Δηλαδή θα ενταχθούν στο σχέδιο πόλης περιοχές που σήμερα δεν είναι ενταγμένες, με ρωτάνε? Η αρχική φάση δεν είναι αυτή των τοπικών πολεοδομικών σχεδίων. Η αρχική φάση του τοπικού πολεοδομικού σχεδίου είναι να βάλει τους γενικούς κανόνες για το τι υπάρχει, τι μπορεί να οικοδομηθεί και τι δεν μπορεί να οικοδομηθεί καταρχάς. Ποιοι δρόμοι είναι κοινόχρηστοι δημοτικοί? Από ό,τι φαίνεται από τις εξαγγελίες του Υπουργείου, επαναλαμβάνω, έτσι. Πού υπάρχουν υδατορέματα? Θα αναγνωρίσει τα υδατορέματα, διότι παρατηρείται το φαινόμενο να ξέραμε σε κάποια περιοχή να υπάρχουν υδατορέματα και με την αφορμή είτε πυρκαγιάς ή οτιδήποτε άλλο να διαπιστώνουμε ότι μέσα στο ρέμα είναι πτυσμένο. Πού υπάρχει πιθανότητα επέκτασης, εδώ θα έρθω στο ερώτημα που σας πω, μήνυμα, επέκτασης, μελλοντικής επέκτασης των δημοτομικών σχεδίων. Δηλαδή τα τοπικά πολεοδομικά σχέδια αρχικά θα κάνουν σε πρώτη φάση την πολεοδομική οργάνωση όλων των περιοχών, ώστε στη συνέχεια, χαράσοντας κάποιες περιοχές, επαναλαμβάνω, τις εκτός οικισμού, ποιες οικοδομούνται και ποιες δεν οικοδομούνται, δηλαδή από ό,τι φαίνεται θα υπάρξουν και περιοχές που θα απαγορευτεί γενικώς η ανοικοδόμηση. Και επαναλαμβάνω ότι δεν μιλάμε για τις περιοχές οι οποίες έχουμε στο μυαλό μας ότι είναι σήμερα πυκνοκατοικημένες ή είναι μέσα στο ρημοτομικό σχέδιο, για παράδειγμα της Πάτρας, ή εντός οικισμού στις περιοχές που είναι γύρω από την Πάτρα, με Σάτιδα, Παραλία, Βραχνέη, Καρίο, μεγάλες παλιές κοινότητες που είναι ψηλά, αλλά σε όλο το εύρος του Δήμου, δηλαδή για το παράδειγμα της Πάτρας να μιλήσω, για τα 333 τετραγωνικά χιλιόμετρα που ξεκινάνε από τη θάλασσα και καταλήγουν στην κορυφή του Παναχαϊκού. Το τοπικό πολεοδομικό σχέδιο θα κάνει τη γενική οργάνωση, τι υπάρχει εντός, τι υπάρχει εκτός, τι οικοδομείται, τι μπορείς να οικοδομήσεις εκεί που μπορείς να οικοδομήσεις. Μπορείς να οικοδομήσεις σπίτι, επιχείρηση, και αν είναι επιχείρηση ποιες δραστηριότητες θα επιτρέπονται εκεί. Άρα μου λέτε λοιπόν, μέσα από αυτό θα λυθεί ένας γόρδιος δεσμός χρόνων.
αν ολοκληρωθεί και πότε θα ολοκληρωθεί αυτό. Α, τώρα μου βάζετε πολύ δύσκολη εξίσωση. Γιατί αυτά που εξαγγέλει ο Υπουργός, εγώ θεωρώ ότι με τις υφιστάμενες συνθήκες που επικρατούν στους Δήμους, τι εννοώ, την υποστελέχωση, την μεγάλη γραφειοκρατία που απαιτείται, τις δυσκολίες που αναδεικνύονται μέσα από τους διαγωνισμούς, δεν θεωρώ ότι αυτό το σχέδιο μπορεί να υλοποιηθεί μέχρι το 2028. Μάλιστα. Όμως να πω ότι ανεξάρτητα του πότε θα ολοκληρωθεί, εμείς στη Δημοτική Αρχή είμαστε υπέρμαχοι αυτού. Του να μπορεί να ξέρει ο κάθε πολίτης στο Δήμο τι ισχύει διαχρονικά για το ακίνητο που έχει. Και να μην έχουμε ούτε περιπέτειες για τον κόσμο, ούτε και ταλαιπωρίες. Και καλό είναι λοιπόν αυτά όλα να γίνονται με την ευθύνη και με το κόστος του κράτους. Δηλαδή να διασφαλίζονται πιστώσεις ώστε να μπορούν να γίνουν αυτές οι πολεοδομικές οργανώσεις και αλλαγές. Γιατί αν περιμένουμε με τις πενιχρές οικονομικές δυνατότητες ή το προσωπικό που πάλι με επιλογή του κράτους έχει διατηρήσει σήμερα ο κάθε Δήμος, αυτό διαχρονικά είναι αδύνατο να γίνει. Δεν μπορούμε ούτε από άποψη προσωπικού να μπορούμε να σηκώσουμε τόσο μεγάλο βάρος και έργου και διαγωνισμών, ούτε και το κόστος υπάρχει δυνατότητα να σηκωθεί, γιατί όπως αντιλαμβάνεστε η Γενική Πολεοδομική Οργάνωση σε μια έκταση 333 τετραγωνικών χιλιόμετρων είναι ένα ποσό που σηκώνει κόστος εκατομμυρίων. Άρα εύκολα το λένε, δύσκολα γίνεται μου λέτε, με τις συνθήκες που το θέλουν. Βέβαια, είναι πέραν πολύ δύσκολο εγχείρημα και θεωρώ ότι θα διαρκέσει χρόνια αυτό για να ολοκληρωθεί. Και βέβαια, αν ολοκληρωθεί σωστά όπως πρέπει να γίνει, θα σηκώνοντας το χαλί θα δούμε πολλά πράγματα κάτω από το χαλί. Τι εννοείτε? Εννοώ αυτό που σας λέω, δηλαδή θα δούμε. Δηλαδή θα βρούμε τύπους οι οποίοι έχουν χτίσει εκεί που δεν έπρεπε και είναι καλά κρυμμένα. Αν πρέπει να κάνεις γενική, μέσα από τις γεωλογικές μελέτες που αναφέρει, τις υδρογεωλογικές, την καταγραφή των υδατορεμάτων, ένα ζήτημα σας λέω, θα πρέπει λοιπόν να ανοιχθούν, γιατί τα υδατορέματα είναι καταγεγραμμένα στους υφιστάμενους χάρτες. Κάποιοι θα χάσουν τον ύπνο τους, μου λέτε. Αν γίνει σωστά όπως πρέπει να γίνει, προφανώς. Μάλιστα. Κυρία Τογιαπούλη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την ενημέρωση. Να είστε καλά.